Είμαι ο Θάνος. Είμαι ο Βίκτορ. Ήμασταν φίλοι 10 χρόνια. Τα τελευταία 2 χρόνια είναι με την αδερφή μου. Παντρεμένος, έχουμε και μαζί ένα παιδάκι. Μάθα ότι είναι με την αδερφή μου μετά σε ένα ξενύχτη βασικά. Όταν αλήθεια δεν έβλεπα μπροστά μου και μου να μαγειρεύσουμε. Ο Θεός θα δώσει το καλύτερό μας σε αυτό. Και ο Θεός βοηθός. Λοιπόν, φίλε, φύγαμε, πάμε, γεια σου Θανό. Γεια σου Γρηγόρη. Έχεις αδέρφια? Έχω αδέρφια. Πόσα, 2? 2 αδέρφια. Ναι. Ναι, μία αδερφή. Μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Να σε πω τώρα, Θάνο, ξεκίνησε ο χρόνος. Ωραία. Ναι, δεν θα μιλάς γρήγορα όμως, έτσι. Ναι, ωραία. Πάρα πολύ ωραία, μπράβο. Έλα, αφού δεν ξεκίνησε τώρα, μωρέ, γιατί δεν το κάνεις έτσι. Πρέπει να τα αφήσεις, όχι. Πάνε τα πιάτα, τα μπαλάκια. Άντε ρε, λιγάντε. Έμα μία ώρα σε βλάκας. Καραγιόζη. Δεν έχει άλλες κουτάλες. Έχει έτσι, Βίκτορα, έχει μία, έχει μία. Πρόσεχε, αλλά αυτό θα πεις. Παίξ' του, παίξ' του! Τέλος, αγόρι μου, είσαι φοβερός. Χορεύει κιόλας. Μ' αρέσει. Αυτό είσαι μουλός! Αυτό είσαι μουλός! Αυτό είσαι μουλός είσαι! Σε γυαλιά και για νύχτες περπατούσα με τα πόδια μου γυμνά. Το βρίσκεις στο κουράκι μου προσφέρεις. Κάνε και την τούμπα πίσω, και την τούμπα πίσω. Όμως εγώ πώς να το πω, είχα καλυφθεί όσο εσύ αναζητούσες μια καινούρια γη. Στα κομμάτια κι όνειρα μαζεψά. Πάει την κατάσταση στην κουζίνα, πιο φαγητό. Άστο, κερδίσαμε κατένα, γεια μας. Τη μοναξιά. Έχεις λαγό? Έχω λαγό. Έχει ουρά? Έχεις λαγό? Έχω λαγό. Έχω λαγό. Τι σου είπε? Ο Τσοκοντός. Το φαΐ εσύ, Κατερίνα. Εσύ πες μου τι να κάνω με το φαΐ. Χαμήλωσε τη φωτιά στο κρέας. Α, καλά. Πριν από λίγο ένα παιδάκι ζωγράφισε κάτι για το ντομάτο. Έστειλε με τόσο αγάπη. Αυτή η ζωγραφιά φτιάχτηκε από ένα παιδάκι με πολύ αγάπη για το ντομάτο. Μάσια, ναι. Ρίχνω τα λαχανικά μέσα εδώ. Χαμήλωσε τη φωτιά. Είναι εντάξει το κρέας? Πώς Δημόσιο. Κοίτα μας είναι ο γελίος, κοίτα μας. Και του λες δεν μου λες ψυχολογία τώρα. Έχω δίκιο, τι ρε λίγο. Ρε φίλε, δεν είναι αυτό, είναι... Τι είναι? Να σου πω, να σου φέρουμε κάτι από κάτω. Καμιά μπαλέτα για να φτάνει. Φαίνονται μόνο τα χεράκια. Έτσι είναι. Θα φύγω. Έλα, μην φύγεις. Όχι, θα φύγω. Όχι, τόσο εύκολα φεύγεις. Γιατί, αφού το κάνει επίτηδες για να σε ρίξει. Όλοι μου κοροϊδεύετε. Τώρα μας κάνεις και νιώθει μάζι μετά. Εδώ, όχι, συγγνώμη, συγγνώμη. Συγγνώμη. Συγγνώμη, είπε. Όχι, συγγνώμη, συγγνώμη. Αυτή. Συγγνώμη. Δεν κατάλαβε, ρε, δεν κατάλαβε. Συγγνώμη. Βάλε Βάλε το ρε, και με εξηγήσεις. Βάλε ρε, κάμε τι θέλεις τώρα. Συγγνώμη, ωραία, συγγνώμη, παιδιά, συγγνώμη. Παιδιά, συγγνώμη, ελάτε πίσω. Καϊκές. Όχι. Τι να ρίξω μέσα εδώ? Νεράκι βάλε. Το ζωμά να το ρίξω. Νεράκι. Όχι το κύβο ρε. Έβαλες κύβο ρε βλάκα. Βγάλ' το, με το κουτά θα καείς. Δεν καίγομαι. Βλάκα. Κοίτα, μια σιγάρα ντομάτα. Για σένα τα λαμάκια σου χτυπά.
να τι κάνεις. Μείνετε μέσα ρε παιδιά. Με τον αδερφό, ναι. Εσείς. Σεβαστείτε την φορά. Τίκα-τακα-τίκα-τα. Άκου πως έχει η καρδιά μου για σένα. Τα μάγκα σου χτύπα. Στο ρυθμό της χόρεψες για μένα. Καλά. Έχουνε σφαχτεί οι άλλοι μέσα. Να μπω, Γρηγόρη, να μπω! Τι έγινε ρε? Το έχει βάλει μάνι σε όλους. Έλα, προχώρα, ανακάτευε το κοιμά. Να ανεψιώσουμε. Αγάπες! Παναγία μου, έχετε γριαμένος. Δεν μπορώ! Γιατί? Δεν μπορώ να το Γιατί? στηρίσω. Δεν μπορώ. Μόνο που κάθισε μου φτάνει. Ένα χειροκρότημα. Άντε, εντάξει. Δεν μπορώ. Είμαι ο Βίκτορας. Ήρθαμε να μαγειρεύσουμε. Ο Θεός. Και ο Θεός βοηθός. Αυτά. Με κοιτάς την ώρα που φεύγεις και μη σκεφτείς αυτά που θα πεις. Έτσι είναι η καρδιά μου οι δεσμεύσεις. Φαίνεται πόσο στεναχωρημένη είναι, αγχωμένη. Τι σου είπε? Ο Τσοκοντός. Χρειάζεσαι κάποιο βάθρο, κάτι να βλέπεις καλύτερα. Τώρα λες είμαι ο Κοντός. Όχι, δεν είπα εγώ κάτι τέτοιο. Για να βλέπεις πανοραμικά. Α, Γνώμη δικιά μου. Όχι Τσοκοντός. Καταιγίδα! Τι κάνεις ρε? είναι τρίγα. Τι είναι στρώμαξε. Ένα φυλάκι εδώ εδώ σου. Άντε. Δεν τους χάλας το κρεμμύδι. Δεν τους δίνετε μελιτζάνα. Δεν τους χάλας παγάτες. Όταν γυρεύεις ήταν καλύτερα. Καλά σου. Εγώ. Γι' αυτό, γιατί είσαι κοντός. Θα μας κάνουν για γαζού στο τέλος. Στο τέλος. Έχουμε ακόμα χρόνο. Έχεις γίνει πάρα πολύ καλός. Δηλαδή... Είμαι ένα 80 ακριβώς. Ποιος? Εγώ. Δεν είχε η μάνα σου παλιά. Όχι, είχε η μάνα σου τέτοιο που μου είναι πουρέλι. Τρίβεις το πιπέρι. Τι έγινε εδώ ρε? Μεταξυμάς. Τους είχαμε. Θα φύγω εγώ. Μα Θα φύγω εγώ. Έτσι που πάτε θα φύγετε και οι ίδιοι, σας το λέω εγώ. Friends will be friends when you're in need of love to give you care and attention. Friends will be friends when you're through with life and all hope is lost. Hold out your hand, 'cause friends will be friends right till the end. Δεν θέλω ούτε χειροκροτήματα ούτε τίποτα. Τόσες μέρες χωρίς να το έχω καταλάβει, έχω συνδεθεί τόσο βαθιά με αυτά τα παιδιά. Πέστε μου αλήθεια, πόσοι από εσάς δεν περιμένατε σήμερα το Βίκτορα και το Θάνο? Αυτή την επιταγή θα κρατούσαν τα παιδιά, αν κερδίζανε. Ο Βίκτορας ήταν για μένα... δεν ξέρω, με σταγίνευσε το μουστάκι του. Καμιά φορά, έτσι τώρα θα σας πω κάτι, καμιά φορά νιώθω την παρουσία τους εδώ. Εντάξει, είχαν βλακεία μπόλικη, αλλά...
κουνάνε άραγε τώρα? Ξέρετε τι, πιστεύω ότι σαν φαντάσματα θα στοιχειώσουν αυτό το στούντιο. 11.000 ευρώ. Φαντάζομαι τον Βίκτορα να τα παίρνει και αγκαλιές, φιλιά, χαστούκια, ο ένας με τον άλλο. Ωχ, Θεέ μου. Να είστε καλά, παιδιά. Έλα ρε Βαγγέλη.